Γεια χαρά. Είμαι η Δάφνη από το Magramental και είμαι εδώ σήμερα ξανά για να μάθουμε ακόμα ένα βραχιολάκι, ένα καινούργιο σχέδιο αυτή τη φορά. Σήμερα λοιπόν φτιάχνω ένα δωράκι για ένα πολύ καλό φίλο. Οπότε έλα μαζί μου να δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα αντρικό βραχιόλι. Για το σημερινό βραχιολάκι έχω διαλέξει αυτά τα τρία χρώματα. Είναι τρεις αποχρώσεις του μπλε, από τα οποία καρούλια θα κόψω 1,20 μέτρα από το καθένα επί 2. Δηλαδή συνολικά θα έχω 6 κλωστές. Το πάχος του βραχιολιού που θα βγει στο τέλος θα είναι 80 χιλιοστά. Ξεκινάμε λοιπόν. Βάζω πρώτα την πιο σκούρα. Στη μέση τοποθετώ την μέτρια και στο τέλος βάζω την πιο ανοιχτόχρωμη. Θα μετρήσω 15 εκατοστά και σε αυτό το σημείο θα πιάσω τις κλωστές μου με το κλίπ. Φέρνω τις πιο σκούρες αριστερά, τις δύο λιγότερο σκούρες στη μέση και τις πιο ανοιχτόχρωμες στην άλλη άκρη, στη δεξιά άκρη. Για να ξεκινήσω θα πιάσω την αριστερή σκούρα κλωστή, θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες, θα πιάσω την δεύτερη κλωστή που τώρα πια έχει γίνει πρώτη, θα την περάσω πάνω από την μπλε σκούρα, κάτω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται θα σφίξω και θα επαναλάβω πάνω, από μέσα και σφίγγω. Θα κάνω το ίδιο και με τις 4 υπόλοιπες. Θα πάρω τη μέτρια κλωστή, τη μέτρια μπλε κλωστή, θα την περάσω από πάνω, από κάτω και από μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω και πάλι το ίδιο. Και με τη σειρά συνεχίζω πάνω, από κάτω, από μέσα και σφίγγω και ξανά το ίδιο. Και οι τελευταίες δύο από πάνω, από μέσα από το κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Και θα κάνω το ίδιο και με την τελευταία κλωστή, πάνω, κάτω, μέσα και σφίγγω. Θα βρεθώ λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο. Τώρα θα πάρω πάλι την πρώτη κλωστή από τα αριστερά, θα τη φέρω πάνω από όλες τις υπόλοιπες και θα συνεχίσω να κάνω τους κόμπους μου με τον ίδιο τρόπο. Παίρνω πάλι την πρώτη αριστερή κλωστή, περνάω πάνω από τη σκούρα μπλε, σφίγγω και με τη σειρά τους θα περάσω όλες μου τις κλωστές πάνω από αυτή την κλωστή που έχει γίνει κλωστή οδηγός. Και η τελευταία. Και σφίγγω. Όταν λοιπόν φτάσω σε αυτό εδώ το σημείο, αυτό που θα κάνω είναι το εξής. Θα περάσω την πάνω κλωστή κάτω από αυτήν εδώ, από κάτω, και σαν να ήταν στην ίδια σειρά θα την ξαναπεράσω από πάνω και από μέσα και θα σφίξω. Και θα ξεκινήσω πάλι από την αρχή. Θα κάνω την πρώτη μου κλωστή από τα αριστερά οδηγό, θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες και θα κάνω τους κόμπους από τη σειρά με τα αριστερά. Όταν οι κλωστές μου είναι πολύ μακριές, μου αρέσει να χρησιμοποιώ την κλωστή μου διπλή
έτσι ώστε να μην πολυμπλέκομαι με την τόσο μακριά κλωστή. Την κρατάω έτσι διπλή, οπότε μου είναι πιο εύκολο και γρήγορο να την περάσω και να κάνω τον κόμπο μου. Και πάλι το ίδιο. Τελευταία. Τώρα που έφτασα λοιπόν πάλι σε αυτό το σημείο, θα φέρω την επάνω κλωστή από κάτω, από την άλλη, και θα κάνω τον κόμπο σαν να ήταν στην ίδια σειρά με τις άλλες. Συνεχίζω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Φέρνω την πρώτη από τα αριστερά κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες και τη χρησιμοποιώ σαν οδηγό. Όπως βλέπεις, έχει αρχίσει να σχηματίζεται εδώ το πολύ όμορφο τρίχρωμο σχέδιό μου και θα συνεχίσω μέχρι να φτάσω το επιθυμητό μάκρος. Αφού λοιπόν έχω προχωρήσει λιγάκι το σχέδιό μου και έχω απομακρυνθεί από το κλιπ μου, θα χρησιμοποιήσω την πινέζα μου έτσι ώστε να έχω την αντίσταση που χρειάζομαι για να κάνω τους κόμπους μου πιο εύκολα και να τους φύγω όσο χρειάζεται να τους φύξω. Και θα συνεχίσω. Όσο προχωράει το σχέδιό μου, εγώ μπορώ να κατεβάζω την πινέζα μου όλο και πιο κάτω, όπως είπαμε, για να έχω την αντίσταση που θέλω. Κάποια στιγμή λοιπόν, επειδή θα θέλω να ξεκινήσω να μετράω το βραχιόλι μου σε περίπτωση που ξέρω το νούμερο, αλλά και να μην το ξέρω, καλό είναι πάντα να το μετράμε, να δούμε σε ποιο μακρό βρισκόμαστε. Θα βγάλω το κλιπ μου και θα γυρίσω το βραχιόλι μου ανάποδα. Το γυρίσω πάνω κάτω και έτσι θα θελήσω εδώ να κάνω το κλείσιμό μου, το οποίο θα το κάνω ως εξής. Θα κάνω πάλι την πρώτη κλωστή από τα αριστερά οδηγό και θα περάσω από πάνω τις δύο πρώτες κλωστές, πρώτη και δεύτερη. Μετά θα πιάσω εδώ την τελευταία κλωστή στην άκρη και την πρώτη τελευταία. Θα περάσω την πρώτη τελευταία από κάτω από την τελευταία, θα τη φέρω πάνω και από μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Και μετά θα φέρω την κλωστή μου από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα περάσω και την τρίτη μου κλωστή πάνω από τη βασική. Έτσι. Και μετά θα περάσω και την δεξιά κλωστή κάτω από αυτήν που έφερα σαν βασική πιο πριν. Και θα βγω σε αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο θα δούμε αργότερα πώς θα το συνεχίσω για να τελειώσω το βραχιολάκι. Προς το παρόν θα γυρίσω πάλι από την καλή πάνω κάτω το βραχιολάκι, θα το πιάσω με το κλίπ μου και θα συνεχίσω κανονικά να κάνω τους κόμπους μου. Έχω φτάσει λοιπόν τα 14 εκατοστά. Το βραχιόλι μου θα ήθελα να είναι στα 19 εκατοστά. Θα αφαιρέσω, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, το μέγεθος του κουμπώματός μου, το οποίο είναι 1 εκατοστό. Οπότε θα πάω στα 18 εκατοστά. Θα συνεχίσω λοιπόν μέχρι τα 18 εκατοστά. Έχω φτάσει λοιπόν στο επιθυμητό μάκρος. Αφού φτάσω στο επιθυμητό μάκρος, θα κλείσω εδώ το βραχιολάκι μου, θα κάνω το τελείωμα. Θα φέρω λοιπόν την πρώτη κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες και θα περάσω
από πάνω της τις 3 επόμενες. Η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη. Μετά θα πάρω την τελευταία κλωστή και την πρώτη τελευταία. Θα περάσω την πρώτη τελευταία κάτω από την τελευταία, από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα την περάσω από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται θα σφίξω και μετά θα περάσω την δεξιά μου κλωστή κάτω από αυτή που είχα για λίγο πριν και θα την εφαρμόσω πάνω της. Και έτσι εδώ έχω κάνει ένα πολύ όμορφο τελείωμα. Έχω αυτές τις 3 κλωστές για να μπορέσω να φτιάξω το σχέδιο, το οποίο θα είναι πλεξουδάκι αυτή τη φορά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το πλεξουδάκι μας. Θα πιάσω εδώ με το κλιπ μου το βραχιόλι χαμηλά. Θα κάνω πως δεν υπάρχουν αυτές οι 3 κλωστές, θα τις φέρω προς τα πάνω και θα χρησιμοποιήσω μόνο αυτές εδώ τις 3 και θα κάνω την πλεξούδα μου. Τώρα που ξέρω λοιπόν ότι το μέγεθος του βραχιολιού που φοράει ο φίλος μου είναι 19 εκατοστά και το έχω φτιάξει στα μέτρα του, δηλαδή έχω κάνει όλο το σχέδιο να είναι 18 εκατοστά και έχω υπολογίσει -1 για το κούμπομα, ξέρω ότι θέλω αυτή εδώ η πλεξούδα να είναι 6,5 με 7 εκατοστά για να μπορεί να περνάει άνετα από το χέρι του, αλλά να μην κρέμονται και πολύ οι πλεξούδες, έτσι ώστε να τον ενοχλούν. Οπότε κάνω την πλεξούδα μου και σε κάποιο σημείο θα μετρήσω 7 εκατοστά. Η πλεξούδα μου είναι 7 εκατοστά. Τώρα για να ασφαλίσω την πλεξούδα μου θα φέρω την αριστερή κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες 2, από κάτω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται θα σφίξω και ξανά πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Εδώ στο τέλος θα κάνω έναν κόμπο με τις 2 πλευρές που περισσεύουν. Θα τον σφίξω ώστε να ασφαλίσει και η μία πλευρά είναι έτοιμη. Θα κάνω το ίδιο και με την άλλη πλευρά. Ξεχωρίζω τις 3 κλωστές που θέλω, αφήνω τις υπόλοιπες 3 απ' έξω και ξεκινάω να πλέκω την πλεξούδα μου μέχρι τα 7 εκατοστά που επιθυμώ. Και ασφαλίζω την πλεξούδα μου με έναν κόμπο και με έναν ακόμα. Μένει να κόψω και να κάψω τις κλωστές που περισσεύουν και να φτιάξω το κούμπομα. Μ' αρέσει να σφίγγω τις κλωστές, να τις τραβάω πριν τις κόψω και τις κάψω. Κόβω λοιπόν το καίω. Για να φτιάξω λοιπόν το κούμπομα, το τελευταίο βήμα που μας έχει μείνει τώρα, θα κόψω μια κλωστή των 20 εκατοστών. Για να δεις πώς ακριβώς θα φτιάξεις το κούμπομα, θα σου αφήσω το link, τον σύνδεσμο, σε ένα βίντεο κάτω στην περιγραφή. Έφτιαξα λοιπόν και το κουμπούμά μου, οπότε το βράχιόλι μου είναι πάνω έτοιμο. Μάθαμε λοιπόν και σήμερα πώς να φτιάχνουμε ένα απλό γυναικείο ή ιατρικό βραχιολάκι.
Το φτιάξαμε χρησιμοποιώντας 3 διαφορετικά χρώματα. Εσύ μπορείς να διαλέξεις να φτιάξεις φυσικά και μονόχρωμο. Αυτό που θα κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις και τις 6 κλωστές σου στο ίδιο χρώμα. Αν θέλεις να βγει πιο λεπτό, μπορείς να χρησιμοποιήσεις 4. Και αν θέλεις να βγει πιο χοντρό, μπορείς να χρησιμοποιήσεις 8. Μπορείς δηλαδή ανά 2 να μικρύνεις ή να μεγαλώσεις το φάρδος του βραχιολιού. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε την εγγραφή σου για να βλέπεις και τα επόμενα βίντεο. Πάτα για το κουδουνάκι για να ειδοποιείσαι κάθε φορά που βγαίνει καινούριο βίντεο. Κάθε εβδομάδα βγάζω ένα καινούριο βίντεο με ένα καινούριο σχέδιο. Κάνε και ένα like, είναι πολύ βοηθητικό. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα.